Καλό μεσημέρι. Παρακολουθήσαμε πριν από λίγη ώρα την πολυδιαφημισμένη και υποτίθεται κοστολογημένη πρόταση της Νέας Δημοκρατίας του κ. Σαμαρά για την έξοδο της χώρας από την κρίση. Χαιρόμαστε που μια σειρά από προτάσεις έτσι όπως εμπεριέχονται στο πρόγραμμα του κ. Σαμαρά είναι ήδη δικές μας υλοποιημένες αποφάσεις και μια σειρά από άλλες προτάσεις είναι τόσο ανεδαφικές που πραγματικά χρήζουν περαιτέρω επεξεργασίας από τον κύριο Σαμαρά περισσότερο και από τη Νέα Δημοκρατία. Θα μου επιτρέψετε να υπενθυμίσω μόνο για αυτό που είπα, ότι είναι ήδη οι προτάσεις αυτές που κάνει ο κύριος Σαμαράς για το μέλλον δικές μας αποφάσεις. Να πω ενδεικτικά μόνο ότι εξήγηλε την κατάργηση του κώδικα βιβλίων και στοιχείων όταν εμείς το κάνουμε ήδη. Ήδη έχει συσταθεί επιτροπή η οποία εργάζεται πάνω σε αυτό το πολύ συγκεκριμένο θέμα και πραγματικά πολύ κρίσιμο για τους επαγγελματίες. Εξήγηλε την απλοποίηση και την κωδικοποίηση της φορολογικής νομοθεσίας. Προφανώς ο κύριος Σαμαράς και οι επιτελείς του παρακολουθούν από κοντά τις εργασίες της κυβέρνησης. Να υπενθυμίσω ότι σε ομιλία του κ. Παπακοσταντίνου σε 9 Μαΐου του 2011 περιγράφεται επακριβώς η απόφαση, ο σχεδιασμός αυτού του μεγάλου project. Εξήγηλε την κατάργηση του πόθεν έσχες σε όλα τα είδη της κατοικίας για 3 χρόνια. Εμείς ήδη έχουμε αποφασίσει, έχουμε περάσει με νόμο την κατάργηση της πρώτης κατοικίας του πόθεν έσχες για 2 χρόνια, έτσι ώστε να πάρει μπροστά η οικοδομή. Εξήγηλε το περιουσιολόγιο, όπου με το νόμο 3842 του 2010 θεσπίσαμε συνολικό περιουσιολόγιο, ενώ χρησιμοποιούμε ήδη περιουσιολόγιο για τις διασταυρώσεις των ακινήτων. Εξήγηλε συμψηφισμό των οφειλών του δημοσίου, όταν εμείς το κάναμε ήδη, αυτόν τον αποφασίσαμε και νομοθετήσαμε τον συμψηφισμό με το νόμο 3943 του 2011 με συγκεκριμένες προϋποθέσεις και με συγκεκριμένες απαιτήσεις οι οποίες συμψηφίζονται. Εξήγηλε fast track μικρότερων επενδύσεων και επιχειρήσεων, όταν ήδη βρίσκεται στη Βουλή το fast track για τις μικρότερες επιχειρήσεις και επενδύσεις προς ψήφιση, ή δεν το γνωρίζει ο κύριος Σαμαράς ή εν πάση περιπτώσει το υιοθετεί και αυτό, και πραγματικά πέρα από όλα τα άλλα χαιρόμαστε, γιατί άρχισε να δείχνει τουλάχιστον ένα ίχνος αξιοπιστίας η Νέα Δημοκρατία. Βέβαια η διαφορά η δική μας με τη Νέα Δημοκρατία είναι ότι όλα αυτά εμείς τα εντάσσουμε σε ένα συνολικό πλαίσιο για την έξοδο της χώρας από την κρίση μέσα στο μεσοπρόθεσμο στρατηγικό σχέδιο, ενώ ο κύριος Σαμαράς επιστρέφει ξανά στο παρελθόν, και το ότι μιλάει για επανεκκίνηση δεν πρόκειται για επανεκκίνηση αλλά για επιστροφή στο παρελθόν, τουλάχιστον σε αυτό το σημείο, γιατί πολλές από αυτές τις προτάσεις τις έρχεται και τις αναδεικνύει ως παροχές και ξαναγυρνάει στην παροχολογία του παρελθόντος. Πραγματικά θέλουμε να πιστεύουμε ότι ο κύριος Σαμαράς, από εδώ και πέρα τουλάχιστον και η Νέα Δημοκρατία, θα συναισθανθούν την πολύ μεγάλη ευθύνη που έχουν ως κόμμα αξιωματικής αντιπολίτευσης, υιοθετώντας έστω και με αυτόν τον τρόπο προτάσεις και αποφάσεις οι οποίες είναι πολύ σημαντικές για την πολιτική και την οικονομική μας ζωή. Μια σειρά από αστοχίες και αυλεψίες τις οποίες παρουσίασε στο Ζάπιο 2 σήμερα, ήδη εμείς τις επεξεργαζόμαστε και θα τις πούμε λεπτομερώς, θα τις εξηγήσουμε λεπτομερώς. Δεν μας είπε για παράδειγμα ο κύριος Σαμαράς πόσο ήταν το έλλειμμα του 2009 κατά τον κύριο Σαμαρά, έτσι ώστε να ξεκινήσει από μία βάση για να κοστολογεί και να δρομολογεί την υποτιθέμενη ανάπτυξη. Δεν μας είπε πού θα βρει τα χρήματα για κάποιες περαιτέρω παροχές τις οποίες έκανε από το Ζάπιο 2, και εν πάση περιπτώσει θα υπάρχει μια εξειδίκευση. Ας δει ο κύριος Σαμαράς, έστω και τελευταία στιγμή, υπάρχει χρόνος ακόμη, το παράδειγμα της Πορτογαλίας, το οποίο επικαλείται, όπου τα κόμματα της αντιπολίτευσης ήρθαν και υπέγραψαν τη δέσμευσή τους ότι αν έρθουν στην κυβέρνηση θα τηρήσουν αυτό το μνημόνιο που αποφάσισε η κυβέρνηση. Ας αντιληφθεί ο κύριος Σαμαράς ότι σε αυτόν τον μηχανισμό στήριξης, στον οποίο
βγαίνει και κατακρίνει. Σε αυτόν τον μηχανισμό περιλαμβάνονται μια σειρά από αποφάσεις τις οποίες φέρνει σήμερα ως προτάσεις. Περιμένουμε πραγματικά για το εθνικό και κοινό καλό μια σοβαρή πολιτική από τη Νέα Δημοκρατία. Περιμένουμε να αντιλαμβάνεται και να υλοποιεί όσα εξαγγέλει και φυσικά χαιρετίζουμε τα θετικά. Εάν υπάρχουν θα τα επεξεργαστούμε και πραγματικά αν υπάρχουν προτάσεις οι οποίες θεωρούμε ότι είναι για το καλό της χώρας, εμείς σαφώς και θα συμφωνήσουμε και θα συνενέσουμε και θα τις υιοθετήσουμε. Αλλά τουλάχιστον η τακτική της Νέας Δημοκρατίας ας γίνει πιο ειλικρινής, γιατί επαναλαμβάνω ότι πολλές από αυτές τις προτάσεις είναι αποφάσεις τις οποίες ο κύριος Σαμαράς δεν έχει ψηφίσει. Για παράδειγμα, ας μας πει γιατί καταψήφισε στη Βουλή το νομοσχέδιο για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση, όταν στοιχεία από αυτό το νομοσχέδιο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για την πάταξη γραφειοκρατίας και για την εξυπηρέτηση του Έλληνα πολίτη, περιλαμβάνονται στις σημερινές του εξαγγελίες. Είναι μια αντίφαση από την οποία προφανώς η Νέα Δημοκρατία δεν μπορεί να βγει, δέσμια και του παρελθόντος της, αλλά και των επιλογών των σημερινών του κυρίου Σαμαρά. Ελπίζουμε όμως ότι αυτό που κάνουμε ως έκκληση εμείς από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε, δηλαδή την εθνική συνεννόηση, η αξιωματική αντιπολίτευση θα την αντιληφθεί και θα την κάνουμε πράξη για το καλό της χώρας μας. Θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο, κύριε εκπρόσωπε, για τα επεισόδια που έγιναν χθες στο κέντρο της Αθήνας και τον βαρύτατο τραυματισμό ανθρώπων? Ήδη έχω κάνει ανακοίνωση, έχει κάνει ανακοίνωση και η ελληνική αστυνομία, που είχε και την επιχειρησιακή ευθύνη της διασφάλισης της τάξης στις χθεσινές διαδηλώσεις, και εγώ έχω τοποθετηθεί και η κυβέρνηση. Είναι σαφές και αυτονόητο ότι υπάρχει και εκφράζουμε την πολύ μεγάλη λύπη μας για τον τραυματισμό ανθρώπων, για τον βαρύ τραυματισμό ενός συμπολίτη μας. Ήδη από την πρώτη στιγμή ο αρχηγός της ελληνικής αστυνομίας έχει διατάξει διερεύνηση, ανακριτική διερεύνηση για το πώς γίνανε τα χθεσινά επεισόδια και πού οφείλονται οι τραυματισμοί αυτοί. Παρουσία εισαγγελικού λειτουργού και ιατροδικαστή, οι οποίοι επισκέφθηκαν το νοσοκομείο Νίκαιας. Αλλά φυσικά δεν μπορούμε να μην σταθούμε στο γεγονός ότι κάποιοι την βία τη βλέπουν μονομερώς και κάποιοι, υποτίθεται είναι αυτοί που καταδικάζουν τη βία, είναι και αυτοί που την προκαλούν, την δημιουργούν ή την ανέχονται. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο σήμερα θα περιμέναμε από το συνασπισμό και το ΣΥΡΙΖΑ να μας πει τι ζητούσαν οι δύο βουλευτές του, ο κύριος Λαφαζάνης και η κυρία Διώτη, χθες στο Γενικό Κρατικό Νοσοκομείο Νίκαιας, οι οποίοι πήγαν αφενός μεν να ελέγξουν τις αστυνομικές αρχές τι κάνουν εκεί, και αφετέρου βρέθηκαν με μία ομάδα ανθρώπων οι οποίοι στην κυριολεξία με έναν τρόπο απαράδεκτο εισέβαλαν σε ένα κρατικό νοσοκομείο, δημιούργησαν καταστάσεις βιαιοπραγίας, βιαιοπράγησαν κατά των αρμοδίων αρχών και όλα αυτά παρουσία εισαγγελέα, και αρνήθηκαν μάλιστα να επιτρέψουν τον ιατροδικαστή να κάνει τη δουλειά του. Λοιπόν, η βία θα πρέπει να καταδικάζεται από όπου και αν προέρχεται. Θα πρέπει να υπάρξει και θα υπάρξει πλήρης διαλεύκανση και διερεύνηση στο πού οφείλονται οι τραυματισμοί και ποιος ευθύνεται για τους τραυματισμούς των διαδηλωτών. Από εκεί και πέρα όμως ο ΣΥΡΙΖΑ για άλλη μια φορά δείχνει ακριβώς το πώς αισθάνεται την δημοκρατική λειτουργία, για το πώς αντιμετωπίζει την βία και την νομιμότητα. Νομιμότητα σε καμία μορφή βίας δεν υπάρχει, και μάλιστα όταν φέρεται ως αυτοδικία, και πολύ περισσότερο όταν γίνεται μέσα σε ένα νοσηλευτικό ίδρυμα όπως είναι το κρατικό νοσοκομείο της Νίκαιας. Κύριε εκπρόσωπε, μήπως είδατε την ανακοίνωση των γιατρών του Νίκαιας που μιλούν για βαρύτατες ευθύνες του Πρωθυπουργού και της κυβέρνησης? Όντως την είδα την ανακοίνωση της τοπικής επιτροπής της ΕΙΝΑΠ, όπου πραγματικά ενώ περίμενα να δω την ιατρική άποψη
και φυσικά την άποψή τους ως συνδικαλιστικού οργάνου και ως πολιτών, αλλά με την ιδιότητα των γιατρών, αντί να βλέπουμε να καταδικάζονται βίαιες συμπεριφορές και οι τραυματισμοί από όπου και αν προέρχονται, διάβασα πάρα πολλά για το κακό μνημόνιο, μια πολιτική ανάλυση που δεν είχε καμία σχέση με το ιατρικό λειτουργήμα που καλούνται όσοι την υπέγραψαν να ασκήσουν εχθές στο κρατικό νοσοκομείο της Νίκαιας, και μια καπηλεία πραγματικά ανάλογη με αυτών των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, θα πρέπει πραγματικά να μην ανεχόμαστε τη βία, θα πρέπει πραγματικά να διερευνούμε όταν υπάρχει υπέρβαση βίας ακόμη και από κρατικά όργανα, και αυτό η κυβέρνηση έχει δώσει εντολή και διερευνάται, αλλά δεν μπορούμε να διανοηθούμε τέτοιου είδους συμπεριφορές αλλά και λογικές, είτε από βουλευτές υποτιθέμενου αριστερού κόμματος, είτε από γιατρούς οι οποίοι την ώρα του βαριού τραυματισμού ενός συμπολίτη μας κατακρίνουν το μνημόνιο και τις πολιτικές της κυβέρνησης. Προτάσεις που αφορούν στον πολύ κόσμο και έχουν να κάνουν με τη μείωση της φορολογίας που ακούστηκε, ή με τις προτάσεις για την πρώτη κατοικία και αυτά, τις θεωρείτε εσείς ως μη υλοποιήσιμες εκτός πραγματικότητας? Μα για την πρώτη κατοικία ήδη το έχουμε υλοποιήσει εμείς. Η μείωση των φορολογικών συντελεστών υπάρχει και ως δική μας απόφαση, αλλά για τις μεγάλες μειώσεις των φορολογικών συντελεστών, έτσι, ή για τις διαφορετικές μειώσεις των φορολογικών συντελεστών, όπως είπε ο κύριος Σαμαράς, εάν έρθουμε να τις υιοθετήσουμε απλώς για να χαϊδέψουμε κι εμείς τα αυτιά του κόσμου, είναι πάρα πολύ εύκολο. Γι' αυτό λέω ότι εμείς όλα αυτά τα εντάσσουμε, και τις αποφάσεις μας, αλλά και την τυχόν υιοθέτηση των προτάσεων του κυρίου Σαμαρά, τις εντάσσουμε σε ένα συνολικότερο πλαίσιο. Δεν χαϊδεύουμε αυτιά, δεν κάνουμε παροχολογία ανέξοδη, όπως σε κάποια σημεία τουλάχιστον κάνει ο κύριος Σαμαράς σήμερα. Ήθελα να ρωτήσω, εάν δεν υπάρξει τελικά συνένεση πολιτικών και κοινωνικών δυνάμεων στο πρόγραμμα που θα ανακοινώσετε, θα προχωρήσετε μόνοι σας ή θα πάτε σε εκλογές? Εμείς ούτως ή άλλως προχωράμε μέχρι τώρα χωρίς τη συνένεση, δυστυχώς, της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Την ζητάμε όμως τη συνένεση, γιατί αυτό είναι εθνικά επιβεβλημένο. Δεν πρόκειται να αφήσουμε τη χώρα να καταρρεύσει επειδή δεν υπάρχει συνένεση, αλλά θα ήταν πολύ σημαντικό στοιχείο, και είναι πολύ σημαντικό στοιχείο για την έξοδο από την κρίση, να έχουμε την συνένεση των πολιτικών δυνάμεων, οι οποίες κάποτε θα πρέπει να έρθουν στο ύψος των περιστάσεων. Γι' αυτό ακριβώς είπα προηγουμένως ότι ο κύριος Σαμαράς, όταν μιλάει για την Πορτογαλία, πέρα από όλα τα ανακόλουθα που έχει πει μέχρι τώρα και που δεν ισχύουν, γιατί η Πορτογαλία είναι μια άλλη περίπτωση που ο κύριος Σαμαράς δεν μπορούσε να διανοηθεί για την Ελλάδα, ας δει το στοιχείο της συνένεσης, το οποίο υπάρχει για να βγει η χώρα από την κρίση. Ακόμη και υπογραφή υπήρχε από την αντιπολίτευση ότι αν κερδίσει τις εκλογές θα τηρήσει τους όρους της συμφωνίας που έχει κάνει η πορτογαλική κυβέρνηση. Μακάρι να βλέπαμε και λίγα, ή μακάρι να δούμε και κάποια στοιχεία συμπεριφοράς τέτοιας και από τον κύριο Σαμαρά. Έχει πρόβλημα πολιτικής διεύθυνσης η χώρα, όπως μάθαμε ότι είπε ο κύριος Βενιζέλος στην συνεδρίαση του άτυπου Υπουργικού Συμβουλίου? Ελπίζω να μάθατε τι είπε ακριβώς, γιατί έκανε δήλωση δημόσια, τι εννοούσε ως πολιτική διεύθυνση, και σαφώς πολιτική διεύθυνση είναι και η συνένεση, αυτό που λέμε, των πολιτικών δυνάμεων, και η πράξη και των κοινωνικών δυνάμεων πάνω στη συγκεκριμένη κατεύθυνση. Ο όρος πολιτική διεύθυνση είναι πολύ πιο ευρύς από όσο τον αντιλαμβανόμαστε με μια πρώτη ματιά. Είναι ακόμη και επιστημονικά τεκμηριωμένος όρος, και ο κύριος Βενιζέλος εξήγησε λεπτομερώς τι εννοεί.